Η φιλοδοξία μας είναι να τραβήξουμε μια γερή κλωτσιά στο καλάμι του πολιτικού συστήματος, να σκύψει να πιάσει το καλάμι του, να του ρίξουμε μια γονατιά στο πρόσωπο, μετά θα πέσουν όλοι απάνω μας. Αλλά εμείς θα έχουμε κάνει τη δουλειά μας. Θα έχουμε δείξει δηλαδή στον κόσμο ότι μπορεί να σηκωθεί από τον καναπέ και μπορεί να χτυπήσει δυνατά πρώτα στο καλάμι και μετά με το γόνατό του κατά πρόσωπο το σύστημα και να στείλει έναν ευρωβουλευτή στις Βρυξέλλες, ο οποίος δεν θα τα πιάνει, δεν θα πουλάει την ψήφο του στους λομπίστες, δεν θα είναι κότα του συστήματος, θα είναι ένας άνθρωπος ο οποίος θα εκμεταλλευτεί όλα τα προνόμια που έχουν οι ευρωβουλευτές για να κάνει τον έλεγχο στους θεσμούς και στις αποφάσεις. Συνεπώς, και δεν θα είναι ένας. Εμείς βλέπουμε το να είναι κάποιος στις Βρυξέλλες είναι σαν να είναι κάποιος μέσα σε ένα όριγμα μάχης και να ρίχνει. Το βασικό